Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα επεισόδιο TikTok, της μοναδικής εκπομπής του YouTube που έχει αέρα TikTok. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ εδώ στο στούντιο μια καλεσμένη που απολαμβάνουμε εδώ και αρκετόν καιρό στο TikTok. Σήμερα μαζί μας λοιπόν βρίσκεται η Ευελίνα Γεωργιάδου. Ευελίνα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Τέλεια. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο μετά το TikTok. Θέλω να μου πεις πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με το TikTok και τι είδους βιντεάκια δημιουργούσες στην αρχή. Το TikTok ξεκίνησα το στην πρώτη καραντίνα, τον Μάρτιο του 2020, επειδή ήμουν πολλά καλά ψυχολογικά με την καραντίνα, τους περιορισμούς κτλ. Και βασικά οι φίλοι μου με πρότειναν το TikTok, εγώ δεν ήξερα τι ήταν. Και έτσι ξεκίνησα να κάνω βιντεάκια. Στην αρχή έκανα πιο πολλά χορούς και lip-sync, τόσο πολλά δικό μου περιεχόμενο και στην πορεία συνειδητοποίησα ότι είναι κάτι πιο ωραίο για μένα να δημιουργώ δικό μου περιεχόμενο. Στα περισσότερα βιντεάκια σου σε βλέπουμε με το αγόρι σου, τον Μιχάλη. Ποιος έχει τις ιδέες για αυτά τα βιντεάκια? Τις παραπάνω ιδέες έχετε ο Μιχάλης, η αλήθεια. Αλλά έχουμε και μια λίστα που όποτε έρθει κάποια ιδέα κάποιου, σημειώνουμε την και θέλουμε να την κάνουμε πιο μετά. Άρα, κάνουμε τις μισές ιδέες στις δικές μου και άλλες μισές είναι του Μιχάλη. Τι πιστεύεις ότι ξεχωρίσει ο κόσμος σε τούτα τα βιντεάκια που είσαστε μαζί, γιατί είναι τούτα που γίνονται περισσότερο viral, αλλά δεν κάνω λάθος? Ναι, βασικά νομίζω ότι τούτο που άρεσε στον κόσμο είναι ότι μπορεί να ταυτιστεί με τα βίντεο. Δηλαδή, δεν είναι καθόλου προσπίτα. Ο Μιχάλης δηλαδή βγάλει τον εαυτό του που τις παραπάνω φορές εκνευρίζονταν. Και είναι κάτι που μπορούν να ταυτιστούν όλοι που σε σχέση. Είναι ότι η κοπέλα είναι λίγο έτσι πιο ενοχλητική κάποιες φορές, θυμώνει το αγόρι. Άρα νομίζω είναι τούτο που παραπάνω άρεσε στον κόσμο, που είναι προσπίτο. Ο Μιχάλης δεν σκέφτηκε ποτέ να κάνει δικό του προφίλ στο TikTok? Κάθε φορά, άμα τσακωθούμε, απαντάμε ότι να κάνω TikTok και να σε περάσω. Αλλά ποτέ εγκαμνεί. Ποτέ εγκαμνεί, άρα πιστεύω ότι είναι μόνο λόγια. Φανταζούμε πέρα από τα θετικά σχόλια που λαμβάνετε και εσύ προσωπικά, αλλά και μαζί με τον Μιχάλη, είναι να υπάρχουν και κάποια αρνητικά, όπως γίνεται συνήθως. Επηρεάζουν σας τούτα τα αρνητικά σχόλια? Στην αρχή, επειδή ήταν η πρώτη φορά που εκτίθηκα, να το πούμε, επηρεάζαμε, αλλά στην πορεία πλέον, ας πούμε, να τα δω, να γελάσω, να δούμε με τον Μιχάλη να γελάσουμε και μετά να τα σβήσουμε, να είναι κάτι πολλά άσχημο, να είναι κάτι που μπορώ να το γελιοποιήσω με κάποιον τρόπο ή να απαντήσω με κάποιον αστείο τρόπο. Τέλεια. Νομίζω σημασία έχει να είσαστε εσείς καλά. Και τούτο που λέμε ότι δεν έχει τόση σημασία το τι πιστεύουν κάποιοι που απλά βλέπουν ένα βίντεο στο TikTok και εσάς γνωρίζουν προσωπικά. Ναι. Και τα παραπάνω είναι και ψεύτικα account που απλά κάνουν για να σχολιάζουν αρνητικά. Απλά θέλουν κάτι να πούν. Θέλω να διασκεδάσουμε λίγο παραπάνω τώρα. Να παίξουμε το παιχνίδι μας που είναι τα Teolan. Ξανά παίξες καθόλου το παιχνίδι με φίλους? Ξανά παίξα εδώ μια φορά οικογενειακά, αλλά δεν τα πια πολλά καλά. Άρα δεν είσαι δυνατή παίκτρια, πιστεύεις? Όχι, νομίζω δεν τις ξέρω τις λέξεις. Να κάνω ό,τι μπορώ να σου τις περιγράψω όσο πιο καλά γίνεται. Εντάξει. Θέλεις να παίξουμε? Έχουμε το 18+ και το version που έχει τόσες πολλές μιλωμένες λεξούλες μέσα. Νομίζω να μείνουμε λίγο φρόνιμοι. Στο κανονικό? Ναι. Ωραία. Να ετοιμάσουμε και το χρόνο μας. Λοιπόν, είσαι έτοιμη? Ναι. Νομίζεις ναι? Ναι. Χαλαρά. Λοιπόν, ξεκινούμε το χρόνο μας. Όταν το μεσημέρι και το βράδυ τι κάνουμε? Τρώμε. Μπράβο. Άρα όταν τρώμε, με τι τρώμε? Με μαχαίρω. Είναι κυπριακές. Ναι. Δεν ξέρω. Τι να μου είπες? Ναι. Τι έπιες να μου πεις με τι τρώμε? Μαχαίρι. Το άλλο? Πυρούνι. Ωραία, στα κυπριακά πώς το λέμε? Δεν ξέρω. Να την αφηκούμε. Ναι, παιδιά, δεν ξέρω κυπριακές λέξεις. Ήταν η πρότσα. Θα το βρίσκω. Πήρε με τέγια μέσα σε μια γεριμιά, ήταν τέγια έναν? Στα κακάφα. Όχι, κάτι άλλο, ας πούμε, κάτι που έπεσε κιόλας, υπήρχε ένα κτίριο και έπεσε μετά. Τώρα έγινε έναν... Νομίζω ότι θα βρω κάτι. Ήταν το χαλαμάντουρο. Ήξερα την όμως τη λέξη. Περπατούμε μες στον δρόμο. Ωραία, στα κυπριακά πώς λέμε το δρόμο? Μες στην
Όχι. Μες στη στράτα. Μπράβο, ήσουν τελείως ο χρόνος μας, αλλά να σου το μετρήσουμε. Να το μετρήσουμε γιατί δεν θέλουμε να μείνουμε με το κανένα, να έχουμε ένα. Εντάξει. Εντάξει, πήγαμε τα καλά. Ήβραμε ένα. Ένα μείναμε στο κανένα. Εντάξει, ναι. Λάλη στο μια έτσι μικρή επιτυχία. Λοιπόν, θέλω να μας απαντήσεις 2 ερωτήσεις πιο χαλαρές τώρα. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο σου βιντεάκι με τον Μιχάλη, αν μπορείς να ξεχωρίσεις κάποιο. Το αγαπημένο μου είναι η φάρσα που έκανα, που τραπούν να το πω κόσμια. Με το σπρέι, με πώς το λαλούν. Είδα το κοινό το βίντεο, κατάλαβα που το πάει. Ήταν ένα σπρέι που είχε μια περίεργη μυρωδιά. Που η μυρωδιά συμβαίνει όταν μας έρθει έτσι μια ανάγκη να το πούμε. Ναι, και νόμιζα ο Μιχάλης ότι να έρθει μου την ανάγκη και τεπώνησα λίγο την δουλειά μου. Ήταν πάρα πολύ αστείο γιατί έναν απνέα ούτε εγώ από τη μυρωδιά, γιατί είχα το ξαναδεί. Ναι, σε φαίνεσαι ότι άντυχες, ότι ήταν τόσο σοκαριστικό. Όχι, προσπάθησα να ξανακάμω τον τη φάρσα στη γιαγιά μου, αλλά ήμασταν σε ανοιχτό χώρο και πήγες αρκετές φορές και δεν μυρίζεν και άλλο λειτουργεί, ξέρω εγώ. Και άλλο να ξαναπροσπαθώ το να πετύσω όσο μπορώ, επίτησα πάρα πολύ και εκράθηκε μου πάρα πολλά γιατί ήταν πάρα πολλά έντονη η μυρωδιά, αλλά εντάξει. Θέλω να πάμε και στην ερώτηση που έβαλες στα social media σου να την μαντέψει ο κόσμος την απάντηση. Αν σου έλεγαν ότι από εδώ και στο εξής θα ανεβάζεις βιντεάκια με ένα συγκεκριμένο περιεχόμενο ή κοινά με τον Μιχάλη ή τα προσωπικά τα δικά σου που είσαι μόνη σου, είτε τούτα είναι τα get ready που κάνεις πολλά συχνά, είτε οι διάφοροι ρόλοι που κάνεις, ή να κάνεις πλάκες στην οικογένεια σου. Ποιον είδος θα διάλεγες να κάνεις έτσι μόνιμα? Είναι πολλά δύσκολη η ερώτηση. Αλλά να πω τα κοινά με τον Μιχάλη. Επειδή περνάτε και εσείς πιο καλά και πάνε και καλά στον κόσμο. Επειδή είναι εκείνα που ουσιαστικά γνώρισε μας ο κόσμος, έμαθε μας ο κόσμος με τα βίντεο και περνούμε και εμείς πάρα πολλά καλά. Τέλεια. Ελπίζω να περάσεις ωραία σήμερα μαζί μας, να μην ζεστάθηκες κιόλας επειδή έτσι τούτη ζέστη είναι ανυπόφορη, αλλά έχουμε εδώ, βλέπεις το ανεμιστηράκι μας από το Κωνσταντο Σαρή. Νομίζω ήμασταν εντάξει. Ήμασταν μια χαρά. Θέλω να σας θυμίσω να κάνετε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε αυτό που είδατε, ένα subscribe στο κανάλι μας εννοείται και να ενεργοποιήσετε το notification bell αν θέλετε να βλέπετε πρώτοι όλα τα νέα επεισόδια που ανεβαίνουν στο κανάλι μας. Και φυσικά να μας ακολουθείτε στα social media της εκπομπής όπου ανεβαίνουν όλοι οι νέοι διαγωνισμοί μέσω των οποίων μπορείτε να κερδίσετε μοναδικά δώρα. Ευελίνα μου, ξανά σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να περνάτε καλά και εμείς εδώ θα είμαστε και την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!